Καλώς ήρθατε στο Μάθε τι τρέχει. Σε αυτό το κανάλι θα ασχοληθούμε με τα καυτά νέα της επικαιρότητας. Γεια σας σε όλους, ονομάζομαι Βάιος και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Μάθε τι τρέχει. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με πολύ σπουδαίες αναρτήσεις που έκανε η κυρία Σοφία Καλογύρου Αποστολάκη, μητέρα του οδεκοχαμένου Βασίλη Καλογύρου, στο προσωπικό της λογαριασμό στο Facebook. Πάμε να τις δούμε μαζί. Πριν 3 μέρες η κυρία Καλογύρου κοινοποίησε την εξής ανάρτηση. Είσαι η μητέρα του φωτός, είσαι για τους άγγελους και όλες τις υπερκόσμιες δυνάμεις άφατη ευφροσύνη, για τους πατριάρχες χαρά χωρίς τέλος, για τους δίκαιους ανεκλάλητη ευχαρίστηση, για τους προφήτες διαρκή αγαλίαση, τον κόσμο ευλογείς τα σύμπατα αγιάζεις, για τους αποκαμωμένους εις ανάσα, για τους πενθούντες παρηγοριά, για τους αρρώστους γιατριά, για τους θαλασσοδαρμένους λιμάνι, για τους αμαρτωλούς συγχώρεση, για τους λιμένους καλοσυνάτους στήριγμα, για όσους αναζητούν υπρόθυμη βοήθεια. Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Έχει μια φωτογραφία την Παναγιά με το Χριστούλη. Το βλέπετε κι εσείς, παιδιά. Επειδή δεν τα γνωρίζω, ποιον απεικονίζει η εικόνα αυτή. Πάμε στην επόμενη δημοσίευση. Η επόμενη δημοσίευση κοινοποιήθηκε πριν μια ημέρα και γράφει η κυρία Καλογύρου. Η ζωή μας είναι στα χέρια του Θεού. Ο Θεός είναι άχρονος. Χρόνο βάλαμε εμείς στη ζωή μας για να τη ρυθμίζουμε, να ρυθμίζουμε τις υποχρεώσεις μας, έλεγε ο Άγιος Γέροντας Κύριλλος. Ο Άγιος Γέροντας Κύριλλος πάντα τόνιζε την αξία του εκκλησιασμού, όπως έλεγε ο διάβολος, προσπαθεί να εμποδίσει τον εκκλησιασμό. Η νηστεία, η ελεημοσύνη, όπως έλεγε σύμφωνα με τον Άγιο Νικόδημο, τον αγιορείτη πλησιάζουν τον άνθρωπο προς το Θεό. Η προσευχή όμως και ιδιαίτερα μέσα στην Εκκλησία ενώνει τον άνθρωπο με το Θεό. Παντρεύει τον άνθρωπο με το Θεό. Αν είναι το ένα χέρι ο Θεός και το άλλο ο άνθρωπος, ενώνονται και τα δύο χέρια και γίνονται ένα. Και έλεγε, με συγχωρείτε που θα σας κουράσω, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που πολλοί που έχετε εξομολογηθεί στον Άγιο Γέροντα Κύριλλο θα το έχετε ακούσει. Εις τιμήν και μνήμη του λοιπόν, και εις γνώση όσων δεν τον άκουσαν. Επιτρέψτε μου 5 λεπτά να το πω. Βγαίνετε, έλεγε από το σπίτι σας μια μέρα. Περπατάτε, είστε έτοιμοι με το αυτοκίνητό σας και κάπου βλέπετε στο δρόμο σας ένα πεσμένο άνθρωπο. Δεν τον παραβλέπετε, είναι πεσμένος είτε από το κρύο είτε από την πολύ ζέστη, ανάλογα την εποχή, ή από την πείνα, από τη δίψα ή από άλλη ταλαιπωρία. Πάτε κοντά του, τον σηκώνετε, του προσφέρετε τις πρώτες βοήθειες, ακούτε τον πόνο του, τον βοηθάτε και συνέρχεται. Διαπιστώνετε και τη φτώχεια του και εκείνη την ημέρα έτυχε να έχετε μέσα στη τσέπη σας 168 χρυσές λίρες. Σκεφτείτε ως φιλάνθρωποι και ελεήμονες. Θα δώσω αυτό το φτωχό τις 165 λίρες και θα κρατήσω για μένα τις 3. Πράγματι, έτσι κάνετε, και αφού συνήλθε ο άνθρωπος και ετοιμάζεστε να φύγετε, πετιέται απάνω. Σηκώνετε, σας πιάνει από το λαιμό και σας λέει: ή μου δίνεις και τις 3 που κράτησες, ή σε σκότωσα. Και έλεγε ο γέροντας: πώς θα το χαρακτηρίζετε τον άνθρωπο αυτόν, τι θα περιμέναμε όλοι μας να μας πει έστω και αυτός ο άνθρωπος, και όλοι με ένα στόμα λέγαμε: θα περιμέναμε τουλάχιστον ένα ευχαριστώ. Ανταυτού όμως μας φέρθηκε κατά αυτόν τον τρόπο, πώς το χαρακτηρίζετε, μας έλεγε. Άλλοι έλεγαν άπλιστος, άλλοι έλεγαν αχάριστος. Άλλοι κυρίως εντόπιζαν στο αχάριστος. Και συνέχιζε ο γέροντας: η ζωή μας είναι στα χέρια του Θεού. Ο Θεός είναι άχρονος. Χρόνο βάλαμε εμείς στη ζωή μας για να ρυθμίζουμε υποχρεώσεις μας. Και ρωτούσε: αδελφοί μου, μια εβδομάδα πόσες ώρες έχει στο σύνολό της? 24 επί 7. Το σύνολο είναι 168 ώρες. Τόσες ήταν και χρυσές λίρες. Και έλεγε: σύμφωνα με το προηγούμενο παράδειγμα, ο Θεός μας δίνει τις 165 ώρες της εβδομάδας και μας λέγει: παιδιά μου, εργαστείτε, φάτε, πιείτε. Κοιμηθείτε, κάντε τις υποχρεώσεις και εγκλητήστε ακόμα τις 165 μέρες της εβδομάδας. Τις 3 ώρες λέει ο Θεός, τις 3 ώρες λέει ο Θεός, τις κρατάω για μένα. Πολλές ώρες ήταν. Αναρωτιόταν ο γέροντας για να έρχεστε, παιδιά μου, στην εκκλησία για να λέτε ένα ευχαριστώ για την εβδομάδα που πέρασε ή ένα σε παρακαλώ Θεέ μου για την εβδομάδα που θα έρθει. Και εμείς, μιμούμενοι τον άνθρωπο του παραδείγματός μας, πιάνουμε το Θεό από το λαιμό και του λέμε: όχι Θεέ μου, δώσ' μου και αυτές τις 3 ώρες, είμαι κουρασμένος, θέλω να κοιμηθώ. Έχω κάνει πολλές δουλειές εχθές, ξενύχτησα, θέλω να πάω μια εκδρομή, έχω να κάνω δουλειές. Γέρον Γαβρίλ, ηγούμενος ιεράς μονής Οσίου Δαβίδ. Απόσπασμα από το κήρυγμα της 6ης 12 του 2020 στην ιερά μονή Οσίου Δαβίδ. Και γράφει η κυρία Καλογύρου ουράνια νάματα. Και έχει μια φωτογραφία του Αγίου Κυρίλιου. Το βλέπετε? Το βλέπετε? Αυτές ήταν οι πρόσφατες δημοσιεύσεις που έκανε η κυρία Σοφία Αποστολάκη Καλογύρου στο προσωπικό της λογαριασμό στο Facebook. Ήταν δημοσιεύσεις με ουσία, γεμάτη ελπίδα και πρώτα απ' όλα χριστιανοσύνη. Με το μεγάλο κείμενο που αναφερόταν στις ημέρες της εβδομάδας, με την απληστία και την προσφορά. Εσείς τι πιστεύετε? Γράψτε μου στα σχόλια τις σκέψεις σας και θα χαρώ πολύ να δω τι πιστεύετε. Αυτό ήταν το επεισόδιο, θα τα πούμε στο επόμενο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε μου αρέσει και κάντε εγγραφή στο Μάθε τι τρέχει για να μην χάνετε κανένα νέο. Καλή συνέχεια σε όλους.